Η ιστορία της κρίσης στην Ελλάδα και ο τρόπος που χειρίστηκαν οι τότε κυβερνώντες το ζήτημα, παραμένει μια σκοτεινή σελίδα για την οποία η κοινή γνώμη εξακολουθεί να έχει πολλά ερωτήματα και αμφιβολίες. Στην ομιλία του ο Μιχάλης Σάλλας, πρώην πρόεδρος της Τράπεζας Πειραιώς και ιδρυτής της Lictos Group, έρχεται να φωτίσει μερικές από αυτές τις σκοτεινές πτυχές, εκθέτοντας τον εγκληματικό και δυστυχώς συνειδητό ρόλο που διαδραμάτισαν ο Γιώργος Παπανδρέου και ο τότε Υπουργός Οικονομικών, Γιώργος Παπακωνσταντίνου, κατά τη διάρκεια της κρίσης. Συγκεκριμένα, ο Κάπα Σάλλας αποκαλύπτει ότι τον Δεκέμβριο του 2009 έστειλε non-paper στους Κάπα Παπανδρέου και Παπακωνσταντίνου, προτείνοντας μια λύση που θα μπορούσε να αλλάξει την πορεία της χώρας. Την ανταλλαγή ομολόγων δημοσίου και ασφαλιστικών ταμείων αξίας 50 δισεκατομμυρίων ευρώ με μετοχές δημοσίων εταιριών όπως η ΔΕΗ και τα λιμάνια Πειραιώς και Θεσσαλονίκης. Αυτή η πρόταση θα μπορούσε να μειώσει το χρέος από το 124% στο 95% του ΑΕΠ, αποτρέποντας την εισαγωγή της χώρας σε καθεστώς μνημονίων.